Βρισκόμεθα 15 μέρες περίπου από το Πάσχα και η Αγία μας Εκκλησία όλες αυτές τις μέρες φροντίζει να μας βοηθήσει να πιστέψουμε σε ένα Χριστό ταφέντα αναστάντα και να μας δείξει ταυτοχρόνως και την πρώτη Εκκλησία. Γι' αυτό παράλληλα με όσα συζητεί το Ευαγγέλιο, ταυτοχρόνως ομιλεί και ο Απόστολος δια των πράξεων των Αποστόλων. Πράξεις των Αποστόλων ομιλούν οι ίδιες τι θέλουν να πούν, τι έκαναν οι Απόστολοι, πώς ενήργησαν οι Απόστολοι, τι αντιμετώπισαν οι Απόστολοι στην πρώτη προσπάθειά τους να μεταδώσουν τον Σταυροθέντα, ταφέντα, μα και αναστάντα Χριστόν. Στις δύο ομιλίες τις προηγούμενες μετά το Πάσχα μιλήσαμε για τους αυτόπτας μάρτυρας της Αναστάσεως, τόσον το Θωμά όσον και τα Σμυροφόρους. Στη συνέχεια απόψε το βράδυ, για να μην αδικούμε και την εργασία των Αποστόλων, να μου επιτρέπετε να ομιλούσα και κάτι που να έχει σχέση από τη ζωή των Αποστόλων και από την εργασία των Αγίων Αποστόλων στις πρώτες ημέρες της Εκκλησίας μας. Θα ήθελα να φέρω υπόψη τον Πέτρο, ο οποίος αυτός είναι ένα πρόσωπο που δεινοπάθησε στις ημέρες του Χριστού, ένα πρόσωπο το οποίο έφτασε μέχρι κοιλία θάβου. Παράλληλα με τον Ιούδα, που ο μεν Ιούδας απολέστη, αυτός εσώθη. Και αν κανείς θελήσει να ζυγίσει, να πει κανείς, το βάρος της αμαρτίας του Α και του Β, θα βρει ίσως περισσότερο να είναι του Πέτρου από του Ιούδα, μα ο ένας χρησιμοποίησε τη μετάνοια σωστά και τα δάκρυα και σώθη, εν αντιθέσει με τον άλλον ο οποίος απελπιστής απελθόν απήξατο. Και ετούτοις ο Χριστός μας, ο οποίος επιβλέπει στην πρόθεση ενός εκάστου ανθρώπου, δεν τον δυσκολεύουν οι αμαρτίες, έχει την δύναμη να αγιάσει τους πάντας και τους πιο αμαρτωλούς ανθρώπους, και είναι ένα παράδειγμα κλασικό, μόνιμο, το παράδειγμα του Πέτρου, ότι έγινε και αυτός αρνητής με θόρκου, όπως είπα, φτάσας μέχρι κοιλίας άδου, εντούτοις όμως έφτασε έπειτα μέχρι αυτού του ουρανού να γίνει Απόστολος του Κυρίου και αξιώθη και να μαρτυρήσει γι' αυτόν. Ο Χριστός μας δεν τον απέκλεισε του αποστολικού αξιώματος, εφόσον χρησιμοποίησε το δραστικό φάρμακο της μετανοίας. Ουδής ποτέ, λέει απόλετο ο Ισαάκ ο Σύρος, το δραστικό φαρμάκο της μετανοίας χρυσάμενος. Δεν το έχουμε υπολογίσει τι είναι αυτό το μυστήριο των μυστηρίων, το φιλάνθρωπο αυτό μυστήριο της μετανοίας και της εξομολογήσεως, και το τι δύναμη έχει το δάκρυον στάξαν κατά τον Άγιον Γρηγόριον Νήσης, όπου ισοδυναμεί το λουτρό. Ερχομένη Κυριακή είναι αφιερωμένη για να αποδειχτεί η θεότης του Χριστού σε μια ενέργεια επί ενός παραλίτου, ο οποίος ήτο 38 χρόνια παράλυτος σε μια κολυβήθρα επιλεγωμένη Εβραϊστή Θεσδά 5 στο Ασέφουσα. Παράλληλα η αποστολική περικοπή είναι αφιερωμένη στον Πέτρο από τα πράξεις των Αποστόλων, όπου και εκεί παρουσιάζονται εξίσου δύο θαύματα, Χριστός και πιστός. Μεγάλη συνεργασία αυτή, και δεν μπορεί να εννοήσει ο άνθρωπος αυτή τη σχέση σήμερα. Γράφει στον Ιωάννη ότι είπε ο Κυριός μας, εν εκείνη τη ημέρα γνώσαστε πως εγώ εν το πατρί σεις εν ημίν καγώ εν εμεί. Εν εκείνη τη ημέρα, λέει, θα γνωρίσετε αυτήν τη σχέση πατρός Χριστού πιστού. Εμείς δεν ζήσαμε τη ζωή του πιστού σωστά για να δούμε τον ουρανό να κατεβαίνει κάτω κοντά μας. Γι' αυτό ακριβώς το Θεό τον έχουμε κάπου ψηλά στον ουρανό τοποθετήσει. Εκεί δεξιά του
και τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, όπως τον είδε μετά την ανάληψη ο πρωτομάρτης Στέφανος, και εκείνο που λέγει «Και ιδού εγώ με θυμών πάσα στα ημέρας μέχρι της τελείας των αιώνων», μας διαφεύγει. Ούτε το ζούμε, ούτε το αισθανόμεθα, ούτε το πιστεύουμε. Και εν τούτης, ο Παύλος όταν ήρθε στις Αθήνας είπε «Εν αυτό ζώμεν, κινούμεθα και εσμέ». Θα πρέπει το Χριστό μας να τον φανταζόμεθα πίσω από ένα παραβάν. Εμείς είμεθα από εδώ και αυτός από εκεί, από την οθόνη. Εάν τον τραβήξουμε αυτό τον Μπερτέ, μπορούμε να μιλήσουμε ενώπιος ενωπίων. Έτσι θα πρέπει να τον φαντάζονται οι πιστοί. Οι μη πιστοί ή οι αμαρτωλοί θα πρέπει να φαντάζονται ότι έχουν βάλει ένα σοβαρό τείχος, ένα τείχος έσχους, και δυσκολεύονται να μιλήσουν με το δημιουργό τους και με το σωτήρα τους. Αν το ανασύρουν, θελήσουν να το ανασύρουν, να βγάλουν την αμαρτία από τη μέση, ή την μόνιμον ή την πρόσερον, τότε και πάλι θα έρχονται εις επαφή. Δυστυχώς αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Ο Χριστός μας είχε πει κάποτε το εξής, το οποίο διαβάζουμε στον Ιωάννη Δέλτα 12. Λέγει «Ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα εγώ ποιώ, κακίνος ποιήσει». Είπε αλήθεια ή ψέματα? Είπε αλήθεια. Σε αυτή την αποστολική των πράξεων περικοπή, όπως τα έχει περισσώσει ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς, ο συγγραφέας των πράξεων, βλέπουμε πραγματοποιούμενον αυτό. Ο πιστεύων εις εμέ, είπε ο Χριστός, όποιος πιστεύει σε μένα, σωστά. Πιστεύω πάνω να πει παραδίδομαι, δεν κρατώ τίποτα. Η λογική μου πάει στην άκρη, το εγώ μου πάει στην άκρη, τα πάντα δίονται εις τον Θεό. Ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα εγώ ποιώ, αυτά που κάνω εγώ, κακίνος ποιήσει, και αυτός θα ποιήσει. Έτσι είπε. Ο Χριστός, σε παραδείγματι, θα δούμε την Κυριακή, εθεράπευσε τον επί 38 έτη παραλυτικών. Από το άλλο μέρος θα δούμε το δούλο του, τον Πέτρο, που πιστεύει στο Χριστό, που πιστεύει στον Κυριό του, στο διδασκαλό του, να θεραπεύει έναν επί 8 έτη επί το κραβάτο του, 9 ονόματι, και ταυτοχρόνως να κάνει και μία νεκρανάσταση στα βυθά. Ψέματα. Αλήθειες είναι αυτές. Και μέχρι σήμερα, όπως βλέπετε, οι άνθρωποι πιστοί κατορθώνουν θαύματα και επιτελούνται θαύματα γύρω στους πιστούς. Όσοι επίστευσαν έλαβαν και έχουν πλέον ατομικών πειραματισμών. Γνωρίζουν. Και αυτά τα οποία συζητούμε τώρα τα ξέρουν στην πράξη. Ναι, είναι αλήθεια. Το κομμάτι το οποίο δανείζουμε απόψε, που είναι της ερχομένης Κυριακής εκ των πράξεων των Αποστόλων, έχει ως εξής. Εγένετο, λέει, των Πέτρων, διερχόμενων διαπάντων, κατελθύν και προς τους Αγίους τους κατοικούντας Λίδαν. Ο Πέτρος εκατήλθε, λέγει, και προς τη Λίδα. Γρηγορότερα υπήρξε διωγμός, όπως ξέρετε. Εάν διαβάσετε μέχρι το Ήτα κεφάλαιο, θα δείτε μεγάλων διωγμών της Εκκλησίας. Έρχεται ο Παύλος επί σκηνής εντωμεταξύ και δημιουργείται μια μικρή ανάπαυλα ειρήνης. Μπορεί κανείς να τη διαβάσει, αν θέλει, αυτή τη λεπτομέρεια στο 31ο εδάφιο του ιδίου κεφαλαίου, του 9ου κεφαλαίου των πράξεων, όπου εκεί λέγει το εξής: «Εμένουν εκκλησίε καθόλης της Ιουδαίας και Γαλιλαίας και Σαμαρίας, ήχον ειρήνην». Είναι μετά των διωγμών, τον οποίον κατεξοχήν έκανε ο Παύλος επικεφαλής, και μετά την σύλληψη του Παύλου υπό του Χριστού στην Δαμασκόν. Ήχον ειρήνην, οικοδομούμενε και πορευόμενε εν φόβο Κυρίου εκκλησίε.
και την παρακλήση του Αγίου Πνεύματος επληθύνοντο, και με την χάρη του Πνεύματος του Αγίου επληθύνοντο. Τότε που υπήρξε αυτή η ανάπαυλα της ειρήνης, η ανακοχίου του Σιππίν, και έπαυσε ο διωγμός, ο Πέτρος διερχόμενον δια πάντων κατελθύν προς τους Αγίους, τους κατοικούντας εις την Λίδαν, όχι θεωρισμένας πόλης, αλλά λεπτομερώς προς όλας τις κατευθύνσεις, σε πόλεις, σε χωρία, σε κομοπόλεις, περνούσε σαν να έλεγε χτενίζοντας το μέρος, και αναζητούσε μέσα εκεί στη Λίδα κατεξοχήν τους Αγίους. Άγιοι δεν υπήρχαν ακόμη, Άγιοι λέγονται οι Χριστιανοί. Όπως και σήμερα, και είναι ερώτημα πολλών ανθρώπων αυτό, Άγιοι λέει είμεθα? Λέγει τα Άγια της Αγίης, δεν λέγει? Τα Άγια στους βαπτισμένους. Ο άνθρωπος από τη στιγμή που βαπτίζεται είναι μικρός Άγιος, είναι καθαρός, Άγιος πάει να πει καθαρός, δεκτικός αγιασμού, και ο αγιασμό του αρχίζει από το βάπτισμα και τελειώνει στο μαρτύριο. Αυτοί λοιπόν λέγονται Άγιοι, αφενός δια την ονομασία τους, αφετέρου δια τα έργα τους τα Άγια, για τους δύο λόγους αυτούς. Και οι κλήσεις, όπως γράφει ο Παύλος στο Τιμόθεο στη Β' Επιστολή Α9, είναι κλήσεις Αγία. Εδώ λοιπόν του λέγει αυτούς Αγίους αφενός, και ότι δεν έκανε διάκριση, έφτασε πάση περιπτώσει εις την Λίδαν. Ο Ιερώνυμος, πατήρ των πρώτων αιώνων, λέγει συγκεκριμένος για την χειρονομία αυτήν του Πέτρου, ότι δεν έκανε διάκριση, αλλά όλους τους επισκέπτεται και προς όλους ομιλούσε, τους μεν να στηρίξει στην πίστη, τους δε να τους ανασύρει από την πλάνη και να τους φέρει στην αλήθεια, τους άλλους να τους παρηγορήσει, διότι το έργο του χριστιανού είναι πολύπλευρον. Είναι πολλές οι εκδηλώσεις, πολλές οι περιπτώσεις και πολλά τα περιστατικά που έχει να αντιμετωπίσει. Πρέπει να είναι χαλίβδινος, σιδερένιος, να μπορέσει να αντιμετωπίσει όλες τις ανάγκες και τις αντιξότητες των αδελφών. Ο Ιερώνυμος για αυτή την ενέργεια του Πέτρου λέγει τα εξής: «Δια του έργου τούτου παρέδωκε παράδειγμα ο Θεομακάριστος Πέτρος εις τους εκκλησιαστικούς προεστώτας, είναι και αυτοί, καθώς εκείνος περιερχόμενοι επισκέπτονται πάντας τους υπό την πνευματική αυτόν διοίκησιν ευρισκομένους, διορθούντες δε τούτον σφάλματα και επιστηρίζονται σε αυτούς εις της αρετής την εργασία». Άφησε ένα παράδειγμα εις τους επισκόπους, εις τους πρεσβυτέρους, εις τους διακόνους, μα και στους χριστιανούς, σε όλους. Δεν είμαι θα αμέτωχοι εμείς. Η εργασία αυτής της διακονίας, της διαδόσεως του Ευαγγελίου και των αληθιών, δεν είναι προνόμιον μόνον των επισκόπων και γενικά του κλήρου ή των θεολόγων, αλλά και κάθε πιστού. Ο πιστός είναι φανός, είναι λιχνία, πρέπει να είναι επί όρους, πρέπει να είναι επιτομώδιο και να φωτίζει πάντα στη συνοικία. Και τούτης υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι είναι εργασία μόνον των κληρικών, μόνον των ιερωμένων, μόνον των θεολόγων, μόνον των ιεροκηρύκων και ούτω καθεξής. Όχι. Οι πάντες πρέπει να είμαι τα μικροί θεολόγοι και να είμαι τα εις θέση να απαντώμεν σωστά, να γνωρίζουμε λεπτομέρειες γύρω από τα θέματα της πίστεως. Μα μπορείς κάλλιστα, εάν σταματήσεις να παίρνεις την εφημερίδα, εάν σταματήσεις να στέγεσαι μπροστά στη τηλεόραση ώρες, αν σταματήσεις να κάθεσαι να ακούς το ραδιόφωνο, τα γήπεδα και τα υποδρόμια και τις συζητήσεις στο καφενείο, και αρχίσεις να πάρεις το ιερό πηδάλιο να διαβάσεις ή 2-3-5 πατέρας βιβλία των, θα μάθεις πολλά πράγματα και θα μπορέσεις να οδηγήσεις τον εαυτόν σωστά και να οδηγήσεις και τους άλλους που είναι στην επηρεά σου, είτε οικογένεια, είτε φίλοι σου, είτε γνωστοί σου, είτε περιβάλλον το οποίο και εσύ σαν άνθρωπος έχεις μια μικρά ακτινοβολία απάνω σε αυτό.
διότι είναι σαν αδιάβαστη, γνώστε όλων των πραγμάτων των άλλων των κατακόσμων, αυτόν όμως όχι, γι' αυτό ακριβώς οι άλλοι οι φωστήρες, οι αιρετικοί, που διαβάζουν καθημερινώς υποχρεωτικώς, παρουσιάζονται σε εμάς ως διδάσκαλοι. Παροιμήν λεγόμενοι Ιεχωβίτε υποχρεούνται 3 ώρες την ημέρα μελέτη, το ξέρετε, σχολείο, καθημερινό. Γι' αυτό παρουσιάζονται φωστήρες. Και μας τα λένε απ' έξω, κάθε στιγμή εμείς δεν ξέρουμε τίποτα από μέσα. Αυτό λέει διδάσκει, λέει ο Άγιος άνθρωπος αυτός, αυτό διδάσκει η συμπεριφορά του Πέτρου στη Λίδα όταν επήγε. Επήγε στη Λίδα. Εκεί στη Λίδα που εισήλθε μας αναφέρει ένα περιστατικό το εξής. Λέγει, έβρε εκεί άνθρωπον τεινά 9 ονόματι, εξετών 8 κατακείμενων επικραβάτων, ως δε παραλληλημένος. Εκεί που πήγε στη Λίδα βρήκε έναν άνθρωπο, ο οποίος ονομάζεται Ενέας, που είχε 8 χρόνια κι αυτό στο κρεβάτι. Τι είπε αυτός ο Ενέας? Τι οι θέσεις του? Τι γνώσεις είχε? Πίστευε? Δεν πίστευε? Τον έκανε καλά πριν πιστέψει? Τον έκανε καλά μετά την πίστη του? Αυτά δεν τα αναφέρει. Προφανώς πρόκειται περί επιστήμου προσώπου, γι' αυτό ηρκέσει το όνομά του. Το όνομά του για τις ημέρες εκείνος ή το ικανόν, το ότι ο Ενέας έγινε καλά, ή το ικανό αυτό το πράγμα, να ανατρέψει τους πάντας τις ημέρες εκείνες που είχαν κατά του Χριστού και των Αποστόλων και γενικά του κηρύγματος της Αναστάσεως. Γι' αυτό αισθάνθηκε ο ιστορικός μόνο να αναφέρει το γεγονός. Δεν αναφέρει τίποτα πιο κάτω. Αναφέρει στη συνέχεια όταν τον συνειδήθη με τον Πέτρο, τι είπε ο Πέτρος για αυτόν. Λέγει, και είπε Πέτρος αυτό, Ενέα, ιατέσε Ιησούς ο Χριστός, Ανάστηση και στρώσον σε αυτό και ευθέως ανέστη. Αυτό μου αναφέρει. Του λέγει, σε κάνει καλά ο Ιησούς Χριστός. Δεν ξέρω τι γνώμη έχεις, αν έχεις ακούσει, αν τον έχεις γνωρίσει. Σου γνωρίζω λοιπόν ένα πρόσωπο που λέγεται Ιησούς Χριστός, που έχει την δύναμη, την υπερφυσική αυτήν δύναμη. Την παραλυσία σου, πιοκτώ έτσι στο κρεβάτι σου, να την καθαρίσει αν σε σηκώσει. Λοιπόν, από εδώ και κάτω, στρώνε μόνο στο κρεβάτι, στρώνε μόνο σου το τραπέζι, ετοίμαζε μόνο τον εαυτόν σου. Μην περιμένεις τους άλλους να σε ετοιμάζουν. Πάρε το κρεβάτι και ορίστε. Δρόμο. Πώς λέγω ενήργησε όμως, δεν γνωρίζουμε. Αν ενήργησε πρώτης πίσεως αυτού ή μετά την πίστη αυτών. Ο Θείος Χρυσόστομος αυτό λέγει το έκαμε και έλεγχον δίδωση του σημείου το άρε των κράβατων. Ήγουν και έδωκεν απόδειξη του θαύματος την άρση του κραβάτου. Αυτοί είδαν ότι ένας παράλυτος παίρνει το κρεβάτι στον νόμο. Αυτό το είπε και ο Χριστός στη Βυθεσδά. Άρον το κραβατό σε περιπάτη. Το λέει και ο δούλος του εδώ. Άρον το κραβατό. Η διαφορά είναι η εξής. Ότι ο μεν ένας είπε εν ονόματι του, ο άλλος εν ονόματι του Ιησού Χριστού. Δεν το κάνω εγώ, εν ονόματι αυτού σε εγείρω εγώ. Ο Χριστός είπε εγώ συλλέγω. Αφέντης, αυτό ζωή. Διαφορά είναι άλλη. Η ενέργεια όμως η ίδια. Διαλόγου και ο ένας, αλλά εν το ονόματι του Ιησού Χριστού. Ο μένας τον εαυτόν του, ο άλλος του Ιησού όνομα. Προχωρώντας αναφέρει το εξής. Και είδον αυτόν, λέει, πάντες οι κατοικούντες Λίδαν και τον Σάρωνα ήτινες επίστρεψαν επί των Κύριων. Λίδων και Σάρων είναι ένας τόπος, Λίδα και Σάρων είναι ένας τόπος μεταξύ του όρου Σταβόρ και της Τιβεριάδος λίμνης. Εκεί περίπου έλαβαν χώραν αυτά τα πράγματα που συζητούμε τώρα. Εν πάση περιπτώσει το αποτέλεσμα είναι ότι εκείνο που είπε ότι ο πιστεύων εις εμέ, εγώ ποιώ κακίνος ποιήσει, αυτό έκαναν και οι Απόστολοι. Έδωσε και σε αυτούς δύναμη.
Εν ονόματι όμως του Ιησού Χριστού. Και σήμερα άνθρωποι παίρνουν λίγο λαδάκι και λένε στο όνομα του Ιησού Χριστού, το όνομα της Θεοτόκου, το όνομα ενός Αγίου και κάνουν θαύματα. Πίπτω πυρετός, γίνεται καλά το παιδί, σταματάει, σηκώνεται ο άνθρωπος. Δεν έχουμε τόσες περιπτώσεις σήμερα. Εξακολουθεί αυτή η κατάσταση. Η πίστη είναι κλονισμένη, δεν είναι σωστή. Ή η αμαρτία υπάρχει στη μέση, η οποία δυσκολεύει την επαφή. Και δεν γίνεται η επαφή σωστή και δεν έχουμε τα αγαθά αποτελέσματα. Μέχρι αυτού του σημείου εδώ που σας διάβασα, τα 3 αυτά εδάφια παρουσιάζουν τον Πέτρο να κάνει και αυτός Ανάσταση σώματος, όπως έκανε και ο Χριστός μας παράλληλα. Και η Εκκλησία το έχει τοποθετήσει αυτό εκ παραλλήλου να διαβάζετε μεθαύριο που ο μεν ένας θεραπεύει στη Βυθεσδά, ο άλλος θεραπεύει στη Λίδα. Συνεχίζει τώρα τα υπόλοιπα αποτελέσματα της επισκεψεώς του εις Λίδα. Προχωρεί, λέει «Ενιοπηδέτης ειν μαθήτρια ονόματι Ταβιθά». Η οποία είναι πόλης παραθαλασσία της Παλαιστίνης. Εκεί στην πόλη αυτή την Ιώπη είναι μια μαθήτρια, η μαθήτρια Ιησού Χριστού μαθήτρια. Το όνομά της Ταβιθά. Διερμηνευμένη δε, αυτή η λέξη Ταβιθά, αν τη διερμηνεύσεις, λέγεται Δορκά. Δορκά είναι ένα ζώο, όπως ξέρετε, το οποίο φημίζεται δια την οξυδέρκεια του και δια την ταχύτητά του. Αυτά τα χαρακτηριστικά τα είχε η γυναίκα αυτή, ως αποδεικνύεται από τη συνέχεια, από το ότι είχε και δει καλά περί τίνος πρόκειται, πού πίστευε, σε ποιον πίστευε, και δεν άφηνε στιγμή, έτρεκε σε κάθε τι για να κάνει το καλό, κατεξοχήν ελεημοσύνη, η οποία ευρέθη η ελεημοσύνη αυτή εις μνημόσυνον της και επέτυχε μάλιστα και την Ανάστασή της την τότε, και ασφαλώς θα επιτύχει και την γενική Ανάστασή της, την εν Χριστώ Ανάστασή της. Λέγει λοιπόν ότι αυτή η γυναίκα που ερμηνεύεται Δορκάς, αυτή είναι πλήρης αγαθών έργων και ελεημοσυνών ον επί. Την παρουσιάζει να είναι γεμάτη η ζωή της, γιατί είχε δει καλά και το είχε πιάσει σωστά το θέμα. Έχετε δει πολλούς εμπορευομένους, δεν ξέρω αν έχετε προσέξει, δεν προλαμβάνουν να φάνε οι άνθρωποι και το έχουν και το φαγητό και την ανάπαυση και γενικά κάθε τι που πολλές φορές βγαίνει σε ζημιά της υγείας του υπέρ του εμπορίου, υπέρ της εργασίας. Ελέγεται όταν πήγαινε ο Λιβανός στοιχείο 5, 6, 10 πολλές φορές ταχυδρόμους, εμίσθωνε το ταχυδρομείο με ποδήλατα να του πηγαίνουν τα τηλεγραφήματα. Δεν προλάμβανε ο άνθρωπος να φάει, και αν δυστυχισμένος ζωντανός. Και τούτη δεν την άφηνε τη δουλειά του. Κάποτε που εξηρίζεται το λέγεται, και του και πάλι σαπουνάδα ο Μπαρμπέρι, το κουρές, ήκουσε στο ραδιόφωνο ότι ένα του πλοίο ναυαγεί και σηκώνεται εξηρισμένος από τη μία πλευρά, καθαρίζει με την πετσέτα την υπόλοιπη πλευρά αξίριστος και μπαίνει στο αεροπλάνο και πήγε πρώτος αυτός από την ασφάλεια στο μέρος που γίνεται το ναυάγιο. Τους επενούμε τους ανθρώπους αυτούς, εμπορεύονται και κάνουν χρήματα για τον κόσμο τούτον, αποταμιεύουν, μακαρίζονται από πολλούς. Ο χριστιανός τι πρέπει να κάνει? Πώς πρέπει να κινείται? Πρέπει να αφήνει στιγμή? Πώς και για ένα ποτήρι νερό θα πάρει μισθό? Και όχι που θα το ζεστάνει ή θα το κρυώσει, θα το πάρει απλώς από τη βρύση να το δώσει. Κάνει όμως τίποτα, δεν κάνει, παίζει το κομπολόι, σκοτώνει την ώρα του με το εγγονάκι, λύγει το σταυρόλεξο, κοιτάζει την τηλεόρασή του, σκοτώνει τον χρόνο, λες είναι Συρίο και πρόκειται να τον φάει. Δεν το χρησιμοποιεί επαγαθό, δεν αποταμιεύει, δεν βάζει στην άκρη, δεν σκέφτεται ότι είναι καιρός εμπορίου, ότι του έδωσε μνάς, ότι του έδωσε τάλαντα και θα επιστρέψει να του ζητήσει λόγον πώς θα εμπορεύσει. Δεν το ξέρω ότι είναι χρόνος εμπορίας ο κόσμος τούτος
και χαρά στον άνθρωπο ο οποίος θα πολιτευτεί κατά αναλογία, που τις δύο θα τις κάνει 4, ή τα 2 τάλαντα θα τα κάνει 4, ή τα 5 θα τα κάνει 10. Πήρε το τάλαντο και το έχωσε στη γη. Γύρω από το σαρκείο του, σαν σπόλικα συνείδε εκεί πέρα, έχει βγάλει τη σύνταξή του, ή έχει κάνει κάτι, έχει εξασφαλίσει κλπ. Άστους τσασκεύονται, άστους τσασκοτώνονται, τόσα δουλειά υπάρχει. Τόσο μέτωπο υπάρχει. Τι δεν μπορεί να πει ο άνθρωπος, τι δεν μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Να προσέρχεται και μόνο. Αν δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο, προσφέρει τη μεγαλύτερη ελεημοσύνη στον εαυτόν του. Διότι αν κατορθώσει ο άνθρωπος να σώσει μια ψυχή, δια της προσευχής του, σώζει ψυχή είναι εκ θανάτου και καλύπτει πλήθος αμαρτιών. Ταυτοχρόνως δεν λέγεται και σοφός, διότι σώζει ψυχά. Δεν είναι ρήτρα δολαρίου η ψυχή και το δολάριο κλονίζεται και η στερλίνα χάνεται και τα πάντα εξαφανίζονται. Οι ψυχές όμως δεν χάνονται, διότι έχουν ρήτρα αίμα Χριστού, αίμα δημιουργού, το οποίο δεν εξαφανίζεται. Η γυναίκα αυτή έχει μείνει εδώ πλαισιωμένη με τα έργα της και με τις ελεημοσύνες της. Είναι χαρακτηριστικό. Πιο κάτω μάλιστα αναφέρει ότι όταν αυτή η γυναίκα απέθανε, παρουσιάσταν στον Πέτρο όλες αυτές οι πτυχές που είχαν ευεργετηθεί. Άλλες επεδείκνυαν τα ρούχα που η ιδία είχε η Φάνη, άλλες που είχαν αγοράσει, και όλα αυτά εκκλώνησαν τον Πέτρο. Το συνεκίνησαν σε βαθμό τέτοιο που έβαλε το γόνατο κάτω και παρακάλεσε τον Χριστό να επιστρέψει η ψυχή και επέτυχε την Ανάστασή της. Το θέμα λοιπόν αυτό της ελεημοσύνης θα έπρεπε να γίνει βίωμά μας. Θα ήθελα να σας μεταφέρω μερικές γνώμες ενός Αγίου ανθρώπου. Πρώτον, ο οποίος λέγεται Ισαάκ Σύρο. Δεν έχει κανένα συμφέρον. Ομιλεί εκ Πνεύματος Αγίου αντικειμενικά πώς έχει το θέμα αυτό και χαρά στον άνθρωπο ο οποίος το λαμβάνει υπόψη. Λέγει λοιπόν, σπήρε την ελεημοσύνη εν ταπεινώσει και θερήσεις έλεον εν τη κρίση. Για σκέψου το. Όχι να ελεήσεις τον άλλον για να τον υποχρεώσεις, για να τον έχεις σαν σκυλάκι να κουνάει την ουρά του όταν θα σ' αρέσει εσένα, να είσαι ο ευεργέτης και αυτός να είναι ο ευεργετούμενος. Όχι. Να ντρέπεσαι εσύ που θα δώσεις και να ξεχάσεις εσύ που θα δώσεις. Σε αυτή την ενέργεια της ελεημοσύνης, του ελεημένου και του ελεήμονος, χρειάζεται μία λησμονιά και μία ενθύμηση. Ο μεν δίδων να λησμονεί, να ξεχνάει. Ο δε λαμβάνων να μην λησμονεί, να μην ξεχνάει. Διότι ο σατανάς έχει την δύναμη από το βάρος της ελεημοσύνης να σε συμπαρασύρει και να χάσει την ψυχή σου ακόμη. Αν δεν δεις ως επιθυμεί ο εγωισμός σου, τον ευεργετούμενό σου να σου πολιτεύεται. Εδώ λοιπόν λέει σπήρε, και όταν ο άνθρωπος σπείρει δεν περιμένει. Και η σπορά πολλάκισμένη υπό την γη και 1 και 2 και 3 και 5 και 7 και 8 μήνες. Για σκεφτείτε τους ανθρώπους που σπείρουν στα ορεινά των σπόρων τους, που τον παίρνουν από το αμπάρι τους και τον ρίχνουν εκεί κάτω από το Σεπτέμβριο και πέφτουνε δεκάδες μέτρα χιόνια και παγετή επάνω, και μόνο τον Μάιον, τον Ιούνιον παρουσιάζεται από εκεί κάτω, όταν τύπτονται οι χιόνες, όταν αλλάζουν τα πράγματα της φύσεως, τότε βγαίνει από εκεί κάτω. Πού ήσουνα εσύ? Κάτω εδώ ήμουνα θαμένο. Ναι. Και τότε εφύτρωσε και έφερε καρπών εκατοπλασίων. Έτσι είναι η ελεημοσύνη. Η ελεημοσύνη δεν πρέπει να δίεται για το θεατήνε της ανθρώπης. Να μην δίεται για να γραφτεί το όνομα μεταξύ των δωρητών ή των ευεργετών. Να μην δίεται για να υποχρεώσει. Να δίεται από ανάγκη. Αισθάνομαι εγώ την ανάγκη να ελεήσω. Αισθάνομαι εγώ. Ποιος ξόστομος θα εσύ, έκαναν οικονομία όλη την εβδομάδα και αυτοί τα έργαν όπου ή το ανάγκη. Και πόσες ανάγκες δεν είναι. Απόψε το βράδυ έχουμε 2-3 σημειώματα περιστάσεων, ούτε καν εμείς τα βλέπουμε από μακριά τα γεγονότα αυτά. Και τούτης είναι μια ευκαιρία να σπείρουμε. Πού να σπείρω εγώ? Δεν έχεις να σπείρεις και εντούτοις, διότι δεν έχεις δικό σου χωράφι, πας και ζητάς δανεικό χωράφι να το σπείρεις. Και πας και νοικιάζεις. Και πας και γίνεσαι μυθακάτορας. Και δουλεύεις ξένα για να αποδώσεις.
Γιατί δεν βλέπεις και των φτωχών και τον έχοντα ανάγκη? Ελεημοσύνη πνευματική είναι η ηλική, σαν ένα χωράφι που σπείρεις και όχι δεν θα θερήσεις, θα θερήσεις οπωσδήποτε. Διότι οτιδήποτε και αν σπείρεις, οτιδήποτε και εμπορευτείς, οποιοδήποτε κεφάλαιο αν διαθέσεις, δεν έχει εμπιστοσύνη αν κερδίσεις. Υπάρχει εκδοχή 1 να κερδίσεις και 99 να χάσεις. Εδώ όμως το θέμα αυτό θα κερδίσεις οπωσδήποτε. Έστω και αν τα δώσεις σε ένα λοποδίτη, έστω και αν τα δώσεις σε ένα πατεώνα, θα κερδίσεις οπωσδήποτε. Διότι ο ελαιόν φτωχόν δανείζει Θεόν. Όχι ελεεί Θεόν, δεν έχει ανάγκη από έλεος ο Θεός, δανείζει. Του τα δίνει δανεικά, σαν να βλέπει το χέρι του αυτού. Αν υπατήσεις, ο Θεός θα σε πληρώσει αν υπατήσεις. Για διαβάσε του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος το βίο. Ήταν ένας πονηρός, προχωρούσε ο Άγιος σε αυτή τη λεωφόρο. Του πήγαιναν μπροστά, του ζητούσε. Δώσε, έλεγε. Ξανά του πήγαινε απ' τ' άλλο στενό, ξαναπήγαινε μπροστά. Δώσε, του λέγε του διπλανού που είχε μαζί του το διάκονο. Προχωρούσε. Λέει σεβασμιότατε, λέει. Αυτό ξανά. Δώσε. Δώσε, δώσε. Δώσε. Νίκα εν το αγαθό το κακό. Μπορεί να δίδει. Δίδει. Αλλά εμείς δεν είμαστε δυνατοί, γι' αυτό δεν δίδουμε. Και αυτό πρέπει να μας ελέγχει. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που λέγει εδώ, εγώ σας το φέρω υπόψη. Σπήρε την ελεημοσύνη εν ταπεινώσει. Θα πας κρυφά σαν τον Ανικόλα να τα ρίξεις μέσα. Να αφήσεις το πακέτο σου, να αφήσεις το δέμα σου, να στείλεις ανώνυμα την επιταγή σου, να στείλεις το γράμμα σου το σφραγισμένο ανώνυμο κλπ. Στείλε εν ταπεινώσει. Και φέρεις θερήσεις έλεον. Εν τη κρίση, εν τη ημέρα εκείνη θα σταθούν μπροστά οι ελεημοσύνες που έχει κάνει και θα μαλακώσουν το δίκαιο κριτή που θα είναι αδυσόπιτος εν εκείνη τη ημέρα ενώπιον των αμαρτιών μας. Και συνεχίζει ένα άλλο ωραίο και λέγει: ενείς απόλεσα στο αγαθόν εν αυτής πάλι κτίσε αυτό. Εδώ είναι μια λεπτομέρεια και θεώρησα καλό να το βάλω. Δεν έχει σχέση με αυτό που συζητώ, όμως έχει σχέση με πολλούς. Και συνεχίζει: ο βολών χρεωστής στο Θεό ου δέχεται εσού ανταυτού μαργαρίτην. Πολλοί κάνουν ελεημοσύνη. Γιατί? Να καλύψουν αμαρτίες. Να μην την εξομολογηθεί την αμαρτία ή να μην τη σταματήσει την αμαρτία, να μην το κρεμίσει στο παράνομο κρεβάτι, να μην τη χαλάσει την πορνεία ή την ηχεία ή την αδικία. Κάνει ελεημοσύνη. Δεν τη δέχεται, λέει, αυτή τη ελεημοσύνη ο Θεός. Καταλάβατε? Για ακούσετε εδώ πέρα. Ήον την σοφροσύνη από όλες σας ου δέχεται εξού την ελεημοσύνη. Έγινε, λέει, άτιμος. Δεν δέχεται, λέει, την ελεημοσύνη σου. Ο Θεός σου επιμένοντος την πορνεία, την ηχεία, εν τη αδικία, ου δέχεται την ελεημοσύνη σου. Θα κάνεις έλεος πρώτα στον εαυτό σου, θα μετανοήσεις, θα εξομολογηθείς και τότε θα δεχτείς την ελεημοσύνη. Γιατί πολλοί έχουν τη γνώμη ότι θα μπορέσουν να καλύψουν τις αμαρτίες των, εκείνες που πρέπει να εξομολογηθούν ή να σταματήσουν να τις κάνουν δια της ελεημοσύνης. Ότι θα τις καλύψουν. Δεν καλύπτονται αυτές. Πολλά πράγματα τα οποία μας έχουν διαφύγει, πολλές περιπτώσεις που θα έπρεπε πολλοί να έχουμε κατακριθεί και οι πνευματικοί να μας έχουν βάλει κανόνα επιθανατίου κλίνης. Αυτά τα θέματα καλύπτει. Όχι εγώ να συνεχίσω να αδικώ και από το άλλο μέρος να κάνω ελεημοσύνη. Δεν τη λαμβάνει υπόψη. Αυτή η ελεημοσύνη δεν μπορεί να παρουσιαστεί εν ημέρα κρίσεως ως υπεράσπισής μας. Αυτό λέγει ο Άγιος άνθρωπος αυτός εδώ και αυτή τη διάκριση θέλει και κάνει. Ένας συνέσιος επάνω στην ίδια σκέψη λέγει: οι ιατροί των τραυμάτων της ψυχής μας εισήν οι πένητες. Ακούτε, οι πένητες είναι, λέει, οι ιατροί των τραυμάτων της ψυχής μας. Φάρμακα ημίν παρέχουσι τα σαυτών χείρα. Βλέπεις την χείρα του πένητος, τη χείρα του ορφανού, είναι, λέει, γιατρού χείρ που σου θεραπεύει τα τραύματα της ψυχής σου. Εάν ελεημοσύνες τα αμαρτία σου, εν ελεημοσύνες τα αμαρτία σου λύτρωσε και τα ανομία σου εν εκτιρμής πενήτων.
Είναι λόγια σκληρά. Θα πει κανείς, καλά είναι αυτά, αλλά πρέπει να έχεις να δίδεις. Άμα έχεις και δίδεις, δεν έχεις μεγάλο μισθό. Όταν δεν έχεις και δίδεις, όταν εκ του υστερήματος δίδεις, τότε έχεις μεγάλο μισθό. Δεν είναι όπως τα φανταζόμεθα εμείς. Δεν περιμένει ο Χριστός να γίνουμε ονάσιδες για να δώσουμε. Διότι η ελεημοσύνη δεν έγκυται στο να δώσω ένα 50, ένα εκατοστάρι, ένα δεκάρικο, ένα κοσάρι, ξέρω εγώ τι. Έγκυται και στο να παρασταθώ στον άλλον. Να φυλάξω το παιδί της άλλης να πάει στην εκκλησία. Να τη βοηθήσω εγώ να της μεταφέρω κάτι. Να της παρασταθώ εγώ. Να τη βοηθήσω εγώ να το πάω στο σχολείο εγώ, που έχει το άλλο και δεν μπορεί να τρέξει να το πάει στο σχολείο αυτή. Είναι χίλιες δυο περιπτώσεις. Να αγρυπνήσω εγώ δίπλα στον άρρωστον απόψε. Να πάω εγώ σε μια δουλειά που δεν μπορεί να πάει αυτός και αυτή. Είναι χίλιες άλλες περιπτώσεις. Μπορώ να ελεήσω πνευματικός. Είναι χίλιες περιπτώσεις που γίνεται το έλεος. Για το άνθρωπο είναι διτός. Είναι και υλικός, είναι και σωματικός. Έχει ανάγκη λοιπόν και το σώμα και το πνεύμα από έλεος. Και ο άνθρωπος μπορεί να ευεργετήσει. Δεν έχετε υπόψη σας εκείνο το ωραίο του λαού? Τα λόγια σου με χόρτασαν και το ψωμί σου πάτω. Εμείς κοιτάζουμε τι θα πάμε στο χέρι. Και θα μας δει ο άλλος με τι έχουμε στο χέρι. Δεν έχω τίποτα για το χέρι, μα έχω την ψυχή μου γεμάτη. Τι είπε σε ένα άλλο μέρος ο Παύλος? Χρυσίων λέγει και αργύριων δεν έχω. Μπορώ όμως να σε κάνω καλά. Και τον έκανε, τον ποτέ χολόν τον έκανε καλά. Εν ονόμα του Ιησού Χριστού να περπατήσει. Να το λάβουμε σοβαρός υπόψη. Διότι πολύ το θέμα της ελεημοσύνης δεν το έχουμε βάλει. Βάζουμε στο κουμπαρά για να πάμε εξοχή. Βάζουμε στο κουμπαρά για να κάνουμε τα δώρα μας. Βάζουμε στο κουμπαρά για να πάρουμε στο εγγονάκι, στον α, στο β, στο γ. Για τους αδελφούς του Χριστού δεν βάζουμε στο κουμπαρά. Και δεν στερούμεθα τίποτα. Δεν θα το φάω το γλυκό αυτό. Δεν θα πάω με το πούλμαν. Θα πάω με τα πόδια. Δεν θα το πάρω εκείνο. Δεν θα το πάρω το άλλο. Δεν θα το κάνω το άλλο. Για να μου μείνει κάτι, για να κάνω κι εγώ μια αγαθοεργία. Ναι, θα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Θα το αισθάνεται ανάγκη ο άνθρωπος να το κάνει αυτό το πράγμα. Θα πάρει το μισθό του, θα πάρει τη σύνταξή του. Αμέσως θα βγάλει από εκεί πέρα. Έστω να γίνει Εβραίος, να βγάλει το 10%. Να αποδεκατήσει, αν δεν μπορεί να δώσει παραπάνω. Ποιος το βάλε αυτό, ποιος το λαβε σοβαρός υπόψη? Ποια γυναίκα έχει το φλιτζανάκι μέσα στην κουζίνα εκεί να βάζει? Να πάρει 100 γραμμάρια λιγότερο κιμά, να πάρει λίγα αχλάδια λιγότερο, να πάρει λίγο φρούτο λιγότερο, να πάρει λίγο παγωτό λιγότερο, να πάρει λίγα λιγότερα. Και να μην τα πηγαινίζει και τους γενεκέδες και τρώνε γάτες και τρέφονται και να πεθαίνουν τα παιδιά από την πείνα. Ποιος το έκανε αυτό το πράγμα? Ποιος πήγε να ρωτήσει στα νοσοκομεία, τα άπορα τμήματα εκεί, τι ανάγκες έχουν εδώ? Ποια δεν έχει να πάρει? Ποιος δεν έχει να πάρει τα φάρμακα να τα πάρουμε εμείς? Και αν δεν μπορεί να τα πάρει έναν, να τα πάρουμε 2, 3, 5 μαζί. Γίνονται αυτά? Δεν γίνονται. Υπάρχει πολλή δουλειά. Αλλά υπάρχουν και πολλοί τεμπέληδες. Γι' αυτό υπάρχει πολλή δουλειά. Διότι αν δεν υπήρχε τόσο τεμπελιά και τόσο αδιαφορία για τη σωτηρία τη δική μας, οι άλλοι αν το καταλάβουν θα σώσουν την ψυχή τους και την παινία τους και την ανάγκη τους. Αρκεί να το καταλάβουν, διότι και αυτό είναι ένα μέσον, όπως ήταν στο Λάζαρο, αν ενθυμίστε εκεί που μιλούσαμε τότε. Εν πάση περιπτώσει, μου κάνει αίσθηση και γι' αυτό στάθηκα στο σημείο αυτό και σας μετέφερα και τις γνώμες αυτών των Αγίων ανθρώπων για να τις ξέρετε κι εσείς, να μην πλανάστε καμιά φορά και να μην τα κάνετε μόνο κομπόδεμα. Οπωσδήποτε πρέπει το δάκρυ, η ανάγκη, το φάρμακο, τα πάντα να βρεθούν και να σταθούν. Διότι οι άνθρωποι αυτοί είναι οι ευεργέτες της ψυχής μας, όπως πολύ χαρακτηριστικά μας τα αναφέρει εδώ. Εν πάση περιπτώσει, εγγύς δεούσης Λίδας είναι η Ιώπη, κοντά στη Λίδα. Οι μαθητές άκουσαν ότι ο Πέτρος είναι στη Λίδα και απέστειλαν 2 άντρας προς αυτόν, παρακαλούντες μη οκνήσε διελθύν έως αυτόν. Μην αργήσει να γυρίσει γρήγορα που τον θέλουν. Δεν του είπανε τι συμβαίνει όμως. Αυτός αναφέρει, αναστάζε Πέτρος, συνήλθεν αυτής, σταθείτε να πάμε μαζί. Εμείς είμαστε περίεργοι πολλές φορές. Δεν τυθέμεθα στην υπηρεσία του άλλου χωρίς ερώτημα.
θα το ρωτήσουμε, θα το εξετάσουμε και θα δούμε εάν μας θεραπεύει το εγώ, μας ικανοποιεί, δεν φύγει το συμφέρον μας, δεν είναι εις βάρος της όλης εργασία μας, του κόπου μας, της υγείας μας. Εδώ τον βλέπουμε χωρίς καμιά συζήτηση και χωρίς να του πούνε γιατί, τι τον θέλουν. Ο άνθρωπος σηκώθηκε και πήγε. Όταν πήγε εκεί βρέθηκε μπροστά σε μια νεκρά γυναίκα που την έκλεγαν οι ευεργετημένοι άνθρωποι. Οι ευεργετημένοι άνθρωποι. Αναστά λοιπόν, λέει ο Πέτρος, συνήλθεν αυτής και παραγενόμενον ανοίγαγον εις το υπερόν. Το ανεβάσαν πάνω σε ένα μπατάρι όπως τα λέγαμε και παρέσαν αυτό πάσε χείρε, κλαίουσε και επιδεικνύωσε χιτώνας και ημάτια όσα επί με ταυτόν ούσα η Δορκάς. Η Δορκάς δεν ελεούσε και έμεινε αφιψηλού, αλλά συγκατέβαινε με ταυτόν ούσα. Επήγαινε και στο καλύβι της χήρας, του ορφανού, του αδυνάτου, του αρρώστου. Ήταν μια γυναίκα που ζούσε μέσα στις ανάγκες τους και στο περιβάλλον τους, ώστε όταν τους έφυγε ο αγγελός τους, τους έφυγε ο ευεργέτης τους, έφυγαν τα μάτια των τυφλών και οι πόδες των χολών και οι χείρες των άλλων των χολών. Καταλάβατε? Λοιπόν, το αισθάνθησαν αυτό το πράγμα. Αυτή ζούσε μέσα εκεί. Και ξέρετε, η παρησία ενός ανθρώπου, έτσι και με δυο λόγια παρήγορα, όχι πάντοτε και με το χέρι στην τσέπη, αλλά με δυο λόγια παρήγορα, η συμπαράσταση αυτή είναι, όπως είπα γρηγορότερα, ένα στήριγμα μεγάλο στον πιστό. Το θέλει. Ο Χριστός μας σε μια στιγμή αγωνίας, αν θυμίστε, τι τους είπε τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ? Μείνετε με θυμόν. Τους είχε ανάγκη, σαν άνθρωπος το αισθανότανε. Και αυτοί δεν μπορεί καν. Σατανάς εκάθισε πάνω στα μάτια τους και τους τα έκλεισε 2 φορές. Μείνετε με θυμόν. Είναι μια βραδιά δύσκολο για μένα από αυτό το βράδυ. Σας έχω ανάγκη, συντροφιά. Μια ψυχική συμπαράσταση. Και το έχει ανάγκη ο άνθρωπος αυτό το πράγμα. Και το αισθάνεται. Και τούτος όμως εμείς δεν παριστεκόμεθα σε τέτοιες περιπτώσεις. Και όταν ο άνθρωπος είναι ψυχρός προς τον συνάνθρωπο, και η κρίση θα είναι ψυχρά προς αυτόν. Δεν θα είναι με έλεος όπως λέμε. Εκβαλών δε έξω πάντας, προσέχτε λεπτομέρεια. Τον παρουσίασε στο υπερόν και του παρουσίασε μια νεκρά. Να σου όλοι κλαίγανε, αυτό και αυτό συνέβη μάλιστα. Ορίστε έξω. Και εκβαλών έξω πάντας ο Πέτρος στα γόνατα προσήφξατο και επιστρέψας προς το σώμα είπε τα βυθά ανάστηση. Τους έβγαλε όλοι έξω. Τι διδάσκει? Η μεγαλύτερα, σοβαροτέρα, δυνατοτέρα, θερμοτέρα προσευχή γίνεται όταν ο άνθρωπος είναι μοναχός. Είναι πολύ πλάνιο ότι μπορεί να προσευχηθεί ενώπιον άλλων δυνατά. Δεν λέγω για τις εκκλησίες, δεν λέγω εκεί που είναι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν όλοι, που εγώ αντιπρόσωπο και προσεύχεται, αλλά στις ιδιωτικές μας προσευχές, στις μεμονωμένες προσευχές, στις ανάγκες τις μεμονωμένες. Δεν μπορεί ποτέ ο άνθρωπος να προσευχηθεί. Ή θα κοιτάζει τι λένε οι άλλοι τώρα που εγώ δακρύζω, ή θα προσέχω και ο μισός από εκεί πως τα λέγω και αν τα λέω καλά που τα ακούγουν άλλοι. Θα πρέπει να κλειστώ στο δωματιό μου, να μείνω εγώ μόνος με το Θεό μου, να παλέψουμε οι δυο. Να κάνουμε δηλαδή εκείνο που έκανε ο Ιακώβ όταν επέστρεφε και εφοβήθηκε τον αδελφό του τον Ισάκ, που έδιωξε τους δικούς του, πέρασε τους πάντας πέρα από το ποτάμι και αυτός έμεινε από εδώ από το ποτάμι όλη τη νύχτα και πάλευε με το Θεό και εν τέλει νίκησε το Θεό στα ξημερώματα. Αυτό πρέπει να κάνει ο άνθρωπος. Δεν κοίταζε, η νεκρά το μπροστά του, δεν την κοίταζε, κοίταζε τον ουρανό. Έπειτα γύρισε και την κοίταξε, όταν τελείωσε την προσευχή του από τον ουρανό, τότε γύρισε και την κοίταξε και τη διέταξε και τη λέγει τα βυθά ανάστηση. Χαρακτηριστικά αυτά. Και τα βυθά ήκουσε σαν να εκοιμάτω και εξύπνησε και σηκώθηκε. Και της δίνει το χέρι του και τη σηκώνει. Έκαμε 2 αναστάσεις. Έκαμε ανάσταση ψυχής και ανάσταση σώματος. Την ανέστησε εκ του τάφου και την ανέστησε και εκ του κραβάτου, του νεκροκραβάτου. Και το ένα μέρος της σήκωσε σωματικός και από το άλλο μέρος της σήκωσε πνευματικός. Πνευματικός της σήκωσε τη βοηθεία του Χριστού. Δεν το μπορούσε εκείνο αυτός. Αυτό που δεν μπορεί αυτός
Το κάνει εκείνος που είναι επάνω. Και αυτό που μπορώ να κάνω εγώ να τη σηκώσω από κάτω, το κάνω εγώ. Δεν θα πρέπει να τα ανθέτουμε εκείνα που μπορούμε εμείς στο Θεό, εκείνα που δεν μπορούμε εμείς στο Θεό και εκείνα που μπορούμε εμείς στον εαυτό μας. Γι' αυτό να επανέλθω στα εμβόλια που μπορούμε να τα κάνουμε, εμείς δεν τα κάνουμε. Δεν περιμένουμε να τα κάνουμε ο Θεός τα εμβόλια. Εκείνο που μου έθεσαν στην αρχή. Καταλάβατε. Αυτό έκαμε και στην περίπτωση της Αναστάσεως του Λαζάρου. Φόσον το Λάζαρο τον ανέστησε, τα χέρια του δεν τα λύσε. Λύστε του λέει τα χέρια. Αυτό μπορείτε να το κάνετε εσείς. Να τον αναστήσετε μπορείτε. Και συνεχίζει εδώ επιγραμματικός και το κλείνει ωραία και όμορφα. Η δε ήλιξε λέει τους οφθαλμούς αυτής και η δούσα των πέτρων ανεκά. Δούς δε αυτή χείρα ανέστησε αυτήν. Έδωσε το χέρι του και την ασήκωσε και από το κρεβάτι. Φωνή σας δε τους Αγίους, τους χριστιανούς, και τα σχήρας παρέξεν αυτήν ζώσαν. Ορίστε. Γνωστόν δε γένετο καθ' όλης της σιώπης και πολλοί επίστευσαν επί τον Κύριο. Γένετο δε εν ημέρες εκείνες μείνε αυτόν εν ιώπη παράτιμη Σίμωνα Βυρσή. Εδώ είναι που εφιλοξενήσει στην Ιώπη ακόμη ο Πέτρος, που είναι ένα άλλο περιστατικό που έχει σχέση με την υπόθεση του Κορνηλίου, αν ενθυμίστε, του εκατοντάρχου, του πρώτου χριστιανού εξ Εθνών. Εξ αυτών λοιπόν αποδεικνύεται η δύναμη της πίστεως, η δύναμη και η παρησία των ελεημοσυνών και των αγαθών έργων και η ταπείνωση όλης αυτής της εργασίας. Πολλοί έχουν τη γνώμη ότι εφόσον βρίσκονται στην ανάγκη να λαμβάνουν, δεν είναι μέσα στο μέτρο αυτό. Ότι το κήρυγμα το απόψινό και αυτά που θα λεχθούν την Κυριακή από Άμβονος, που θα μας πει ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς, έχουν σχέση με τους ανθρώπους που θα πρόκειται να δώσουν. Εμείς που θα έχουμε λαμβάνει, που πάντοτε είμαστε άνθρωποι της ανάγκης, δεν είμαστε μέσα στο θέμα αυτό. Όχι, είμαστε μέσα στο θέμα αυτό. Και να έχεις την ανάγκη να λάβεις, να πιστεύεις ότι δεν είσαι άξιος και με ταπείνωση να λαμβάνεις, όχι με δικαίωμα να λαμβάνεις. Είσαι πιο άξιος στα μάτια του Θεού. Κάποτε προετών, όσοι μεθα μαζί, θα ενθυμίσετε ένα παράδειγμα που είχα πει μιας γυναικός πολύ πτωχής αλλά ταπεινής, πως την ήμισε ο Κύριος. Λέγεται ότι μία μέσα στην επετεία της που χτυπούσε από πόρτα σε πόρτα, με φόβο Θεού όμως, όχι υποχρεωτικά, ότι είσαι υποχρεωμένος να μου δώσεις έστω και αν έχω ανάγκη, χτύπησε και μια πόρτα ενός πλουσίου. Όσοι ήθιστε αυτοί δεν έχουν ούτε στο γυλαίκο ούτε στη τσέπη χρήματα, και ψάχτηκε και δεν βρήκε τίποτα. Δεν έχω, λέει, ψηλά. Καλά, χοντρά δεν έχει, για το λένε πολλοί. Δεν έχω ψηλά για την εκκλησία. Λες και τα περνάει τα χοντρά η εκκλησία. Δεν έχει ψηλά για τον έχοντα την ανάγκη τον επέτη. Λες και δεν έχει, δεν τα περνάει τα χοντρά αυτός. Πρέπει να είναι όλο ψηλά, τρίπιες δεκάρες και κοσαράκια. Εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι η παρένθεση δικιά μας. Ο άνθρωπος εκοιτάχτη, δεν είχε τίποτα. Περίμενε, τη λέει, μη φύγει. Και πάει μέσα και της κάνει μια επιταγή. Από τις καταθέσεις του στην τράπεζα είχε βάλει ένα ποσό και λέει, με συγχωρείς πάρα πολύ, δεν έχω χρήματα αυτή την ώρα. Πάρε το χαρτί αυτό και όταν περάσεις σε όποια τράπεζα ή υποκατάστημα αυτής της τραπέζας θα μπορείς να το ξαργυρώσεις. Με συγχωρείς, θα σε βάλω σε αυτό το κόπο. Το πήρε αυτή το χαρτί, να το διαβάσει δεν ήξερε. Το πήρε μπας περιπτώσει, το έβαλε σε μια άκρη εκεί, σε κάποτε θα δοθεί ευκαιρία να δούμε τι γράφει αυτό το χαρτί επάνω. Μπας περιπτώσει το έδειξε σε μια μαθήτρια. Έπειτα από λίγες μέρες
Και της είπε ότι λέει μια τράπεζα. Αυτό λέει για τράπεζα, λέει να πάτε. Πού είναι, παιδάκι μου, λέει, αυτή η τράπεζα? Ερώτησε πού είναι η τράπεζα. Και πράγματι πήγε στην τράπεζα. Πήγε λοιπόν στον ταμεία εκεί, την παρέπεψε σε έναν άλλον, την είδανε και έγραφε να της δοθούν 50 χρυσά νομίσματα. Λέγε, τι τον έχετε εσείς αυτόν? Τίποτα, λέει, ελεημοσύνη πήγα να ζητήσω, λέει, και μου έδωσε αυτό το χαρτί. Με συγχωρείτε, λέει τίποτα να φύγω? Όχι, λέει, να μην φύγεις, να περιμένεις. Αλλά έχει κάμποσα. Μικρά πόσα, λέει, συγγενείς σας τίποτα? Πόσα, λέει, λέει να σας δώσουν 50 χρυσά νομίσματα. Α, λάθος, λέει, δώστε μου εδώ. Λάθος, λέει, έκαμε ο άνθρωπος. Δώστε μου. Βρε, να δω που έκαμε λάθος, τα έχει γράψει σωστά. Τα έχει γράψει και ολογράφος, τα έχει γράψει αριθμητικός. Τα έχει κάνει λάθος, είναι σωστά. Το ξέρουμε εμείς, η υπογραφή του είναι αυτή. Δώστε μου αυτό. Όχι, αντίνατον, δώστε μου. Δεν θέλω τα. Το παίρνει λοιπόν το σημείωμα στην επιταγή και ξαναγυρίζει με φόβο στο σπίτι. Και χτυπάει και φτάνει εκεί πέρα. Με συγχωρείτε, λέει, πάρα πολύ, λέει. Με συγχωρείτε. Τι, λέει, συμβαίνει? Πέρασα, λέει, προημερών και μου δώσατε, λέει, αυτό το χαρτί. Λέει, ναι. Πήγες, λέει, και δεν το αργύρωσα και... Όχι, λέει, πήγα, λέει. Αλλά εδώ, λέει, μου δίδανε. Εδώ δεν έχετε κάνει κάποιο λάθος, λέει. Για κοιτάξτε το, λέει. Εσείς θα θέλετε να γράψετε 5, λέει, και να γράψετε, λέει, 50. Α, λέει, λάθος έκανε. Βλέπεις, λέει, που το κατάλαβα εγώ. Και πάει μέσα και αλλάζει την επιταγή. Και το 50 προσθέτει ένα μηδενικό και το κάνει 500. Πάρτο, λέει, και πήγαινε στην ευχή σου και τώρα γνώριζε δεν έχω κάνει λάθος. Και πήγε και πήρε 500 αντί για 50. Τι κάνει η ταπείνωση? Τι κάνει? Ότι δεν αξίζω. Και μην νομίζουμε το τρώμε δικαιωματικά, διότι έχει το ψυγείο το δικό μας μέσα. Πού δεν τα έχει? Την ουσία αυτά που έχει μέσα. Πώς εσύ τα φοράς, πώς εσύ τα γλεντάς, πώς εσύ τα έχεις? Την ουσία. Το σκέφτεσαι την ουσία? Αν με ταπείνωση λοιπόν και με φόβο Θεού φοράμε ό,τι φοράμε, τρώμε ό,τι τρώμε, αναπαυόμεθα όπου αναπαυόμεθα, ο Θεός το ένα θα μας το κάνει 500 ακόμα αν θα μας δώσει. Όταν νομίζουμε εγωιστικά ότι εμείς αξίζουμε και αυτοί είμαστε εμείς και το κάνουμε στον ιδρυτά μας και εμείς είμαστε αυτοδημιούργοι και λοιπά, κάτι ψευταράδες αυτοδημιούργοι και κάτι τιάστα, είναι πολύ λάθος αυτό το πράγμα. Και θα βρεθούμε μπερδεμένοι, αν όχι τον κόσμο, είναι εκείνο οπωσδήποτε. Εύχομαι και αυτά για απόψε να αφήσουμε μικρή ωφέλεια. Αμήν.